αυτόν, όπως επίσης μου έδωσε και κάποια έννοια του περιεχομένου. Είναι τα πάνω κομμάτια. Δηλαδή, από ό,τι βλέπετε, υπήρχαν τα θέματα που λέει η φυγή από την Ελλάδα. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει αύξηση των ανθρώπων, των μηχανικών, των νέων, οι οποίοι φεύγουν από την Ελλάδα. Τα στατιστικά στοιχεία είναι ξεκάθαρα. Και βέβαια, κανένας αναρωτιέται γιατί να μην είναι έτσι, καθώς δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή παραγωγική δραστηριότητα στη χώρα. Και κατεξοχή η μηχανική είναι για παραγωγική δραστηριότητα. Απεσιοδοξία, το άλλο που ναι, νομίζω ότι δεν ισχύει ακριβώς βέβαια η απεσιοδοξία, γιατί η απεσιοδοξία νομίζω ότι είναι ασύμβατη με τους νέους ανθρώπους. Νέους άνθρωπους ίσως αισιοδοξία από μόνοι τους. Τώρα το ότι η απεσιοδοξία υπάρχει στο να βρει δουλειά στη χώρα, να υποστηρίξει τα δραστηριότητα εδώ είναι αλήθεια. Φυσικά το θέμα δεν ήταν να γκρινιάξουμε ή να στεναχωρηθούμε, ήταν κυρίως να προκύψει το αντίδοτο. Τι είναι αυτό το οποίο μπορούμε να κάνουμε, τι είναι αυτό που μπορείτε να κάνετε κατά κύριο λόγο, έτσι ώστε να υπάρξει διάξοδος. Με όλα αυτά, εγώ θα ήθελα να πω δύο κουβέντες για αυτό το πράγμα που έχω στο τέλος. Πιστεύω ότι υπάρχουν αρκετές ευκαιρίες στη χώρα. Και είναι ευκαιρίες οι οποίες πρέπει οργανωμένα να καλλιεργηθούν και οι οποίες μπορούν να οδηγήσουν σε αποτέλεσμα. Και θα τις χαρακτήριζα τις ευκαιρίες αυτές στην περιοχή αυτή στην οποία βρισκόμαστε ως consulting in automotive engineering. Ο όρος consulting μπορεί να έχει και περίοδο connotations, να σημαίνει διάφορα πράγματα. Αυτό που εννοώ είναι καθαρά engineering, δηλαδή παραγωγή, σχεδιασμός, παραγωγή και κυρίως στην περιοχή της αυτοκίνησης. Και το ερώτημα βέβαια, το οποίο μπαίνει, είναι ακριβώς αυτό. Γιατί και αν υπάρχουν κατάλληλες συνθήκες. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσω από μερικά στοιχεία, τα οποία νομίζω ότι όλοι σας τα έχετε στο μυαλό σας, όμως είναι στοιχεία τα οποία καλό είναι να τα έχει κανένας συγκροτημένα σε ό,τι αφορά την αυτοκινητοβιομηχανία στην Ευρώπη. Και βέβαια θέλω να πω ότι λέγοντας για την Ελλάδα, αναφέρομαι στην Ελλάδα σαν να είναι ο νομός Κοζάνης της Ευρώπης. Δηλαδή, ή είμαστε μέρος της Ευρωπαϊκής Ένωσης και συνεχίζουμε έτσι, ή καλύτερα να μην το συζητάμε. Το θεωρώ δεδομένο, αυτονόητο. Εκείνο που έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον είναι να δει κανένας σε αυτή την εικόνα, δεν ξέρω πόσο ξεκάθαρα φαίνεται, ότι η αυτοκινητοβιομηχανία από μόνη της συνδέεται με την καινοτομία, συνδέεται με το innovation. Και τα νούμερα τα οποία έχουν προκύψει από πολλές και διαφορετικές πηγές μιλάνε από μόνα τους. Δηλαδή, η αυτοκινητοβιομηχανία συνδέεται με μια μεγάλη επένδυση στη συνεχή υποστήριξη του R&D και της καινοτομίας. Άρα, εάν ενδιαφέρεται κάποιος από τη δικιά μας σκοπιά να προχωρήσει στην περιοχή αυτή, πρέπει να δούμε την περιοχή της καινοτομίας, της διαφορετικότητας, του καινούριου. Και εκείνο που έχει επίσης ενδιαφέρον είναι το εξής, ότι σχεδόν το 95% της επένδυσης R&D που γίνεται στην αυτοκινητοβιομηχανία στην Ευρώπη είναι από ιδιωτικούς φορείς. Είναι πολύ μικρό το κομμάτι εκείνο το οποίο χρηματοδοτείται από φορείς όπως οι κρατικοί φορείς ή ακόμα περισσότερο η Ευρωπαϊκή Ένωση. Ακούγονται διάφορα και λέγονται διάφορα, αλλά όπως βλέπετε από τα στοιχεία του 8 που δεν έχουν αλλάξει από τότε, είναι ένα πολύ μικρό κομμάτι το οποίο αντιπροσωπεύει η χρηματοδότηση R&D της Ευρωπαϊκής Ένωσης στην αυτοκινητοβιομηχανία. Ποιες είναι οι προκλήσεις τις οποίες αυτή τη στιγμή αντιμετωπίζουμε? Νομίζω η εικόνα αυτή είναι ξεκάθαρη, τουλάχιστον στα δικά μου μάτια. Θα ήθελα να είναι και σε εσάς. Από αριστερά βλέπετε τις εκπομπές διοξιδίου του άνθρακα, δηλαδή της κατανάλωσης από τα αυτοκίνητα στην Ευρώπη. Δεξιά βλέπετε την αναμενόμενη αύξηση του μεταφορικού έργου πάλι στην Ευρώπη. Δηλαδή, αυτό που λέει η εικόνα είναι αν θέλουμε να ακολουθήσουμε τους ευρωπαϊκούς στόχους και να μειώσουμε τις εκπομπές του διοξιδίου του άνθρακα κατά 60% το έτος 2050 σε σχέση σχεδόν σήμερα, πρέπει να κάνουμε decoupling, να αποσυνδέσουμε μεταξύ τους το μεταφορικό έργο, mobility, την κινητικότητα, από την κατανάλωση καυσίμων ή καλύτερα καυσίμων που έχει άνθρακα. Αυτό είναι μια πρόκληση η οποία δεν είναι καθόλου αυτονόητη και πιστεύω ότι παίζει καθοριστικό ρόλο
στο πώς οργανώνεται το συνολικό σύστημα. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι αυτή η πρόκληση δεν υπάρχει περίπτωση να αντιμετωπιστεί, όπως θα το ξαναδείξω σε ένα επόμενο slide, δεν μπορεί να αντιμετωπιστεί αποκλειστικά και μόνο με μέτρα στον κλασικό κινητήρα εσωτερικής καύσης. Από τη μια. Από την άλλη, πρέπει να υπάρχει προσέγγιση συστήματος. Πρέπει πάρα πολλές περιοχές να συνεργαστούν έτσι ώστε να πάρουν τον καλύτερο δυνατό βαθμό απόδοσης από το συνολικό σύστημα της αυτοκίνησης πλέον, των μεταφορών, θα έλεγα γενικότερα. Και βέβαια εδώ είναι η εικόνα αυτή στην οποία αναφερόμουν. Βλέπετε ότι, χωρίς να δίνουν νούμερα, χωρίς να δίνονται νούμερα στους άξονες, υπάρχει πάντοτε περιθώριο και το περιθώριο αυτό αυξάνεται συνεχώς βελτίωσης του βαθμού απόδοσης του κλασικού κινητήρα εσωτερικής καύσης που νομίζω ότι όλοι όσοι είμαστε εδώ θα πάμε ιδιαίτερα. Παρ' όλα αυτά, αυτός έχει ένα όριο το οποίο επίσης ξέρουμε από την θερμοδυναμική, ότι ορίζεται σαφώς και όχι από τον καρνό, πιο κάτω από τον καρνό ακόμα. Και πρέπει να δούμε ποιο είναι το όριο αυτό. Άρα, αν θέλουμε να βελτιώσουμε το βαθμό απόδοσης του συστήματος, υπάρχουν ακόμα δύο πόδια, δύο δυνατότητες. Δυνατότητα μία, ο ηλεκτρισμός. Σίγουρα μιλάμε για περισσότερο εξηλεκτρισμό των αυτοκινήτων μας και δεύτερον, αναπαυτικά καύσιμα. Μόνο ο συνδυασμός αυτών των τριών δραστηριοτήτων μπορεί να οδηγήσει στο τελικό στόχο. Αντιλαμβάνεστε ότι τα τεχνολογικά ζητήματα, οι τεχνολογικές προκλήσεις είναι άπειρες πίσω από αυτό. Αυτό δείχνει, συζητούσα με τον Γιάννη στο φαγητό και μου έλεγε ότι ο σύγχρονος κινητήρας, οι σύγχρονοι κινητήρες άμεσης έγχυσης που φτιάχνει η Ferrari και με τους οποίους τρέχει βέβαια στα αγωνίσματα, δεν ξέρω αν θα το πεις αργότερα, αλλά έχουν ένα καταπληκτικά ψηλό βαθμό απόδοσης. Βαθμός απόδοσης ο οποίος μπορεί να αγγίζει εκείνον του diesel. Δηλαδή μπορεί να είναι πάνω από 45% φυσικά στο sweet spot, αλλά και γενικότερα. Το ερώτημα είναι κατά πόσο είναι δυνατόν αυτό να περάσει και να γίνει πραγματικότητα και στους συμβατικούς κινητήρες που συμβατικά χρησιμοποιούνται. Το δεύτερο είναι η διάφαση. Δηλαδή στα μερικά φορτία. Τι κάνει στα μερικά φορτία. Πώς βελτιώνει το βαθμό απόδοση. Και αυτό εδώ δείχνει τους συγκεκριμένους στόχους τους οποίους ζητάμε από το σημερινό κινητήρα για να πιάσει το 50 συν βαθμό απόδοσης. Που είναι πιθανό, είναι δυνατό. Και βέβαια βλέπετε ότι υπάρχουν διαφορετικά επίπεδα βελτίωσης με διαφορετικές τεχνολογίες οι οποίες ζητιώνται ανάλογα με τη συγκεκριμένη εφαρμογή. Εκείνο το οποίο δεν πρέπει να ξεχνάμε, παρόλο που η αυτοκινητοβιομηχανία μερικές φορές στην απόλυτη αλαζονία της ξεχνάει, ή τουλάχιστον κάποιες αυτοκινητοβιομηχανίας, είναι ότι πρέπει ταυτόχρονα να προσέχουμε και το περιβάλλον. Και δεν είναι καθόλου αυτονόητη υπόθεση. Οι τεχνολογίες προστασίας του περιβάλλοντος πάνω στα αυτοκίνητα είναι πάρα πολύ περίπλοκες και πολύ δύσκολες και περισσότερο demanding, ζητούν πολύ περισσότερα πράγματα βέβαια. Και βέβαια, γιατί το λέω αυτό, διότι καλύτερος βαθμός απόδοσης σημαίνει σίγουρα περισσότερες εκπομπές οξυδίου του αζότου, πας σε υψηλές θερμοκρασίες και ταυτόχρονα, επειδή παίρνεις μεγαλύτερο ποσό ενέργειας από το καύσιμο, ρίχνεις τις θερμοκρασίες του καυσαερίου. Όλα αυτά επιδρούν πολύ αρνητικά πάνω στο στρες, πάνω στην επιβάρυνση ή μάλλον στην απόδοση, η οποία ζητιέται από τις συσκευές αντιρρήπανσης. Και φυσικά έχουμε καινούργια καύσιμα και τελείως νέες συνθήκες όταν έχεις συστήματα που είναι εξηλεκτρισμένα. Δηλαδή, όταν έχεις υβριδικό αυτοκίνητο, ο κινητής εσωτερικής καύσης δεν λειτουργεί συνέχεια, που σημαίνει ότι είναι σχεδόν κρύος. Συνέχεια κρύος. Επομένως, πώς πετυχαίνεις τον βαθμό απόδοσης, πώς εκμηδενίζεις τις εκπομπές σου. Αυτά, βέβαια, από μια σκοπιά ανθρώπου ο οποίος δουλεύει στο ενεργειακό κομμάτι. Αντιλαμβάνεστε όμως, χωρίς να αναφερθώ σε όλα τα άλλα, ότι η προκλήση είναι τεράστια. Η περιοχή είναι πάρα πολύ μεγάλη και έχει χώρο για πάρα πολλούς δημιουργικούς ανθρώπους. Αυτό είναι που έχω μάθει και αυτό είναι που μου περνάνε όλοι οι φίλοι συνεργάτες και παλιοί φοιτητές, οι οποίοι αυτή τη στιγμή δουλεύουν στην αυτοκινητοβιομηχανία. Έχετε λοιπόν το ερώτημα, είναι δυνατό αυτό στην Ελλάδα, είναι δυνατό να φανταστεί κανένας consulting, δηλαδή engineering services από την Ελλάδα? Η απάντησή μου είναι θετική, η δικιά μου απάντηση. Και νομίζω ότι είναι θετική απάντηση για πολλούς από εσάς, που βέβαια κάποιοι πρέπει να πάρουν και να κάνουν τα πρώτα βήματα. Θα ήθελα αυτονόητα πράγματα απλά να τα παριθμίσω. Πρώτον, νομίζω ότι είναι αυτονόητο ότι παράγουμε υψηλή στάθμους μηχανικούς. Δεν είναι τυχαίο βέβαια
Δεν είναι τυχαίο γιατί εξακολουθεί ο καλός ο μαθητής στην Ελλάδα να γίνει μηχανικός ή γιατρός. Έτσι δεν είναι. Επομένως, εξακολουθούμε στα πολυτεχνία και έχουμε ένα 10% των φοιτητών μας που είναι εξαιρετικά υψηλής στάθμης. Αυτό γίνεται και σε άλλες χώρες, οι οποίες μας ανταγωνίζονται έντονα. Είτε ανατολικές χώρες της Ευρώπης, χώρες της Ανατολικής Ευρώπης, είτε χώρες όπως η Ινδία ή η Κίνα. Είναι καταπληκτικό να βλέπει ο Ινδός, ο καλός Ινδός, θα πάει στο Indian Institute of Technology, MIT, παραδείγματος χάρη, για να γίνει καλός μηχανικός και θα βγάλει πολλά λεφτά και θα ανεβεί κοινωνικά. Δεν έχει μεγάλη διαφορά στη χώρα. Επίσης, θέλω να λέω ότι έχουμε και καλές σχολές μηχανικών, γενικά, οι οποίες έχουν αποδείξει ότι έχουν συνεχή συμμετοχή σε ανταγωνιστικά προγράμματα, σε ανταγωνιστικές δραστηριότητες, τόσο σε ευρωπαϊκή κλίμακα, όσο και σε ιδιωτική κλίμακα, στη βιομηχανία. Και φυσικά, όπως θα δείτε και θα ακούσετε, υπάρχουν σειρά έμπειρων μηχανικών υψηλής στάθμης, οι οποίοι ήδη δουλεύουν στην ευρωπαϊκή και όχι μόνο αυτοκινητοβιομηχανία. Και για αυτούς ενδεχομένως να υπάρχει κίνητρο επιστροφής. Εκείνο βέβαια που είπα στην αρχή και θέλω να το υπογραμμίσω είναι ότι θεωρώ ότι όλα αυτά τα συζητάμε στα πλαίσια μιας ενιαίας μεγάλης χώρας που λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση. Χωρίς αυτό δεν νομίζω ότι είναι εύκολο να συνεχίσουμε. Επίσης, εκείνο που πρέπει πραγματικά να τονιστεί και νομίζω δεν είναι αρκετά γνωστό, ιδιαίτερα στους νεότερους φοιτητές μας, είναι ότι υπάρχει ήδη χώρος από διάφορες εταιρείες οι οποίες έχουν φτιαχτεί και οι οποίες πραγματικά αναπτύσσονται και απασχολούν εκατοντάδες μηχανικούς στη χώρα. Είτε είναι εταιρείες CAE, Computer Aided Engineering. Εδώ φυσικά και η Εύγενη Πέτα θα μας μιλήσουμε αργότερα γι' αυτό. Ή εταιρείες που φτιάχνουν διατάξεις αντιρρήπανσης, όπως είναι η Exotherm, αναφέρομαι στη Θεσσαλονίκη. Υπάρχουν εταιρείες παροχής συμβουλής, τεχνικής συμβουλής, οι οποίες αυξάνονται και διαπρέπουν και λειτουργούν φυσικά προς το εξωτερικό. Εταιρείες παραγωγής καινοτόμων υλικών, συστημάτων και διεργασιών. Δεν πρέπει να μην αναφερθώ εδώ στη δραστηριότητα σε fuel cells, στην εξαιρετική δραστηριότητα σε fuel cells που υπάρχει στην Πάτρα. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια, 15 χρόνια. Και η οποία πραγματικά μας προσωπεί σε παγκόσμιο επίπεδο. Και φυσικά υπάρχουν μικρές μεν για κλίμακα ευρωπαϊκή, σημαντικά όμως δραστήριες εταιρείες παραγωγής καυσίμων. Θέλω να πω με όλα αυτά ότι υπάρχει κάποια μαγιά. Έχει δημιουργηθεί μαγιά τα τελευταία χρόνια. Υπάρχει κάποια βάση και είναι μια βάση την οποία νομίζω ότι οι νέοι μηχανικοί μας πρέπει να αρχίσουν να σκέφτονται σοβαρά. Και βέβαια θα ήθελα να κλείσω με το ερωτηματικό: η Ελλάδα κάνει τίποτα γι' αυτό. Βέβαια οι περισσότεροι θα πούμε όχι. Αλλά επειδή είχα την κουβέντα αυτή με τον Ηλία, πέρα από το ΕΣΠΑ κτλ., υπάρχουν δύο pillars, δύο δραστηριότητες, οι οποίες δεν έχουν χρηματοδοτηθεί, δεν ξέρω αν θα χρηματοδοτηθούν, αλλά προκύπτουν από το ευρωπαϊκό κεκτημένο. Η μία έχει να κάνει με αυτό που λέμε research infrastructure, δηλαδή υποδομές μεγάλης ερευνητικής κλίμακας, και υπάρχει η στρατηγική της ευφυούς εξειδίκευσης, που αν τα αξιοποιήσουμε σωστά, ανεξάρτητα από την κεντρική διοίκηση της χώρας, νομίζω ότι μπορούν να δώσουν έξτρα bonus για να μπορέσουμε να λειτουργήσουμε μακροπρόθεσμα με προοπτική και με δυνατότητα πραγματικά αποτελέσματος. Και με αυτό θα ήθελα να κλείσω, να ευχαριστήσω τον Ηλία και όλους τους υπόλοιπους για την δραστηριότητα αυτή και να σας ευχηθώ καλή συνέχεια.